είμαι ο Πάνος Πατρίδης, διαιτολόγος διατροφολόγος, καθηγητής στον Οργανισμό Εκπαίδευσης ALS Ascenso. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα 6 βήματα τα οποία μπορεί να κάνει κάποιος που είναι πιο εξειδικευμένα από άλλες μεθόδους που υπολογίζουν το ιδανικό βάρος, για να δούμε ακριβώς, σύμπλη, ποιο είναι το ιδανικό μας βάρος. Πάρα πολλά άτομα έχουν την απορία, σύμφωνα με το ύψος μου και γενικά με το σκελετό μου, ποιο είναι το ιδανικό μου βάρος. Σήμερα λοιπόν αυτό θα κάνουμε. Θα είναι 6 απλά βήματα, τα οποία θα σας εξηγήσουμε βήμα προς βήμα, θα βλέπετε εδώ στον πίνακα, για να μπορείτε και εσείς ύστερα να υπολογίσετε και να βρείτε το ιδανικό σας βάρος. Και ξεκινάμε αμέσως. Το πρώτο βήμα. Πρώτα απ' όλα χρειάζεστε να ξέρετε το ύψος σας, την περίμετρο του καρπού σας που μπορείτε να τη μετρήσετε απλά με μια μεζούρα, την ηλικία και τη σωματική δραστηριότητα του ατόμου. Λοιπόν, το πρώτο βήμα είναι θα διαιρέσουμε το ύψος σε cm, σε εκατοστά, δια την περίμετρο του καρπού μας. Οπότε αυτό το βήμα θα μας καθορίσει αν είμαστε είτε μικρός σκελετός, είτε μεσαίος, είτε μεγάλος. Βλέπετε τον πίνακα και μπορείτε να βρείτε σε ποια κατηγορία είσαστε για άντρες και για γυναίκες. Λοιπόν, αυτό το αφήνουμε προς στιγμή και πάμε αμέσως στο βήμα 2. Λοιπόν, τώρα στο βήμα 2 θα υπολογίσουμε από εκατοστά σε ίντσες. Για να κάνουμε το σύστημα πρέπει να το μετατρέψουμε. Οπότε, όσα εκατοστά είμαστε, θα διαιρέσουμε δια το 2,54 για να δούμε πόσο είμαστε σε ίντσες. Και αυτό είναι το βήμα δεύτερο. Ακολούθως πάμε στο βήμα 3 και τώρα βλέπουμε περίπου πόσες ίντσες είμαστε. Όσες ίντσες είμαστε πάνω από το 60, αν είμαστε άντρες θα πολλαπλασιάσουμε επί το 6, αν είμαστε γυναίκες θα πολλαπλασιάσουμε επί το 5. Και κρατάμε αυτόν τον αριθμό και πάμε αμέσως στο βήμα 4, προσθέτουμε στο 106, για τις γυναίκες προσθέτουμε στο 100. Αυτό το άθροισμα το κρατάμε και πάμε αμέσως στο βήμα 5 για να δούμε κάποιες περιπτώσεις. Στο βήμα 5, αν το άτομο είναι μεγαλύτερο από 40, τότε προσθέτει ένα 10%. Αν το άτομο κάνει φυσική δραστηριότητα, επιπλέον θα προσθέσει 5%. Και αν το άτομο είναι μικρού σκελετού, θα αφαιρέσει 10%. Αν είναι μεσαίος σκελετός, τότε δεν θα κάνει απολύτως τίποτα, θα αφήσει τον αριθμό όπως είναι. Και αν το άτομο είναι μεγάλος σκελετός, τότε θα προσθέσει ακόμα ένα 10%. Τώρα ας πάρουμε ένα παράδειγμα. Ένας άντρας, ο οποίος είναι 30 ετών, κάνει έντονη φυσική δραστηριότητα και έχει ύψος 1,75 και περίμετρος καρπού του είναι 17,5. Άρα το πρώτο βήμα θα πάρουμε το ύψος του δια την περίμετρο του καρπού του, όπου θα πούμε 175 δια 17,5 μας δίνει το πηλίκο 10. Οπότε στην κατηγορία όπως είδαμε πριν στον πίνακα θα ανήκει στο μικρό σκελετό. Ακολούθως θα μετατρέψουμε το ύψος του, θα το διαιρέσουμε δηλαδή δια 2,54 για να δούμε πόσες ίντσες είναι και βρίσκουμε περίπου 68, κάτι, άρα είναι περίπου 69 ίντσες. Αφού είναι 9 ίντσες μεγαλύτερο από το 60, το 9 επειδή είναι άντρας θα το πολλαπλασιάσουμε επί το 6 και θα πούμε 6 επί 9, 54. Τότε πάμε αμέσως στο τρίτο βήμα και προσθέτουμε το 54 στο 106 επειδή είναι άντρας και έχουμε τον αριθμό 160. Τώρα, ακολούθως θα δούμε, αφού ο σκελετός είναι μικρός, τότε θα αφαιρέσουμε το 10%. Άρα θα πούμε 160 πλην το 10% του 160 που είναι 16, 160 πλην 16 είναι γύρω στο 144. Λοιπόν, στο 144 θα δούμε, είναι μεγαλύτερο από 40, όχι, είπαμε είναι 30, άρα παραμένει το ίδιο. Κάνει έντονη φυσική δραστηριότητα, ναι, άρα θα προσθέσουμε ακόμη 5%. Και λέμε τώρα, το 5% του 144 είναι γύρω στο 7, άρα είναι περίπου 152 λίπρες. Και τώρα θα το διαιρέσουμε στο τελευταίο βήμα δια 2,2 για να δούμε το βάρος του. Το αποτέλεσμα ότι αυτό το άτομο πρέπει να είναι γύρω στα 70 κιλά. Να κάνουμε μια σημείωση ότι τα άτομα που αφήνονται πάρα πολύ έντονα και έχουν αυξημένη κοιμική μάζα, πιθανόν να μην είναι ο καταλληλότερος τρόπος. Εκεί θα δούμε και τις περιμέτρους, είτε της μέσης, είτε των δικεφάλων, είτε ακόμη και αναλογίες και επίσης θα έχουμε πάντα σε συνάρτηση το ποσοστό λίπους του κάθε ατόμου. Όμως αυτός είναι ένας απλός πιο εξειδικευμένος τρόπος που μετράει πάρα πολλούς παράγοντες για να βρούμε ένα περίπου το ιδανικό σας βάρος. Άρα τώρα μπορείτε και εσείς να το υπολογίσετε από το σπίτι, φτάνει να έχετε τα σωστά στοιχεία και έτσι να μπορείτε να βρείτε το ιδανικό σας βάρος.
Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για την Ακαδημία μας, μπορείτε να πάτε στο www.alsacademy.org ή αν θέλετε περισσότερα πράγματα για διατροφή, στο www.panoskatris.com. Σας ευχαριστούμε, καλό υπόλοιπο και μείνετε συντονισμένοι για πάρα πολλά βιντεάκια σε θέματα διατροφής και υγείας. Ευχαριστώ.